Γεια σας μαγείς μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι και σήμερα θα παίξω Bed Wars μόνος μου. Solo, δυστυχώς γιατί δεν έχω φίλους. Πάμε λίγο, σπάστε όλο το κουμπί του like. Trolls, ένα λεπτό. Φύγαμε. Πάμε. Ελπίζω να μην ακούτε πάρα πολύ χαμηλά το game. Δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Φαντάζομαι όμως εμένα να με ακούτε κανονικά, δυνατά. Διότι στα προηγούμενα μου βίντεο οι άλλοι ακούγονταν πολύ δυνατότερα από ό,τι ακούγομαι εγώ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε το βίντεο μας. Είμαστε οι MOV. Όχι, δεν είναι τόσο χάλια χρονιά. Εννοούσα. Σε όποιους αρέσει το MOV, sorry. Βαθμολογίες στο skin. Θα σας το δείξω και μετά μόλις τελειώσω, γιατί τώρα φοράω την πανοπλία. Όσοι ξέρετε, ξέρετε από το προηγούμενο βίντεο. Όποιος δεν έχει το προηγούμενο βίντεο, πάει να πατήσει τουλάχιστον ένα like, γιατί μας βοηθάει πολύ. Ωστόσο εγώ, επειδή είμαι και master. Γιατί το έσπασα. Να είχα να το έξω τώρα. Τον έριχνω αυτό. Οκ. Πάω πάρω μια fireball. Παμ. Πιστεύω στο αυτομάτς. Δεν θα πάει καλά, αλλά θα πάει καλά. Κατάλαβα τι εννοώ. Γιατί νόμιζα πως μέσα σπίτι στο κρεβάτι. Τρόμαξα, full τρόμαξα. Γιατί τρόμαξα τόσο πολύ. Παμ. Το skin μου, δεν πρέπει να στήξω το skin μου. Δεν πειράζει. Πάμε πάρουμε εκδίκηση. Είναι μπλε από πάνω, οπότε θα την πέσουμε μαζί. Α, δεν έχει καν κρεβάτι. Τι φάση, γιατί μου σκάγει τόσο πολύ. Το κλίκερα μπρο παίζει να έχει. Να το skin μου. Σ' αρέσει. Δεν φαίνεται καλά, πάω από τις F5. Γράψτε μου κάτω στα comments άλλο αν θέλετε να παίξω. Και σπάστε το κουμπί του like. Αυτό το βίντεο δεν ξέρω αν θα ανεβεί. Αν ανεβεί σημαίνει πως είμαι μάγκας. Όχι, δεν ξέρω καν τι σημαίνει. Πω, δεν έχω HP. Πού θα πάει, θα τελειώσει τα βέλη. Οπό. Τι φάση, έφαγα fall damage. Τι φάση. Οκ, εντάξει, κούρασε η φάση. Μπορώ και εγώ να το έξω τον κανονίσω το παιδάκι. Βασικά, οπα, κάσαρα το game μου. Μην πετάξει τώρα. Κράσαρα το game. Οπα, εντάξει, ξεκόλλησε.
ξεκόλλησε. Δόξα τω Θεώ. Ξεκολλήσαμε. Sorry γι' αυτό. Αυτό είναι τρομακτικό ρε φίλε, τι γίνεται. Ωχ, από πού τώρα πάρω τα items μου. Η white, ένας. Εδώ θα είναι μάλλον. Ευθύς τους aqua που δεν υπάρχουν. Εκεί. Έλα, τον έχω. Αντιά. Θα έχει πολλά εδώ πέρα. Πάρα πολλά. Πρώτα fireball. Πάω να προφυλάξω καλύτερα το κρεβάτι. Και πώς το κάνω αυτό θα μου πείτε τώρα. Είναι ένας μυστικός τρόπος που όλοι πρέπει να τον κάνετε. Που βοηθάει πολύ από επίθεση από TNT και γενικά είναι ό,τι πιο βοηθητικό μπορεί να υπάρχει για να φτιάξεις το κρεβάτι σας. Τσεκάρτε. Θέλουμε 2 από αυτά, τα οποία είναι εύκολο να τα βρεις. Πήρα 3, αλλά δεν πειράζει. Δεν μας πειράζει τόσο πολύ. Αλλά πριν να το κάνω αυτό, θέλω 32 από αυτά. Δεν ξέρω αν θα φτάσουν. Πάμε με το έχουμε. Έλα φτάνουν πιστεύω. Άντε για ακριβώς. Και τώρα θα το περιορίσουμε. Και θα μου πείτε τώρα αυτό που μπορεί να βοηθήσει κάτι τέτοιο. Όταν άλλος έρθει να σου ρίξει TNT ή όταν άλλος πάει να σπάσει, θα αργήσει. Και θα αργήσει πολύ και να περπατήσει, όπως θα αργήσει και εσύ, αλλά έχει διαφορά. Γιατί ο άλλος όταν θα έρθει να σου ρίξει το νερό, αισθάνεσαι μια χαρά. Δεν έχεις κάποιο πρόβλημα. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε αυτά εδώ πέρα. Ω, break hardness. Ωραίος. Πάμε. Please να το φάω. Πού έχει μπει, κάπου έχει μπει, ναι, έχει μπει μέσα. Αυτό είναι όμως ένα κακό. Τόσο. Victory! Wow, Victory, δεν το περίμενα ρε να πάρουμε Victory. Με τίποτα δεν το περίμενα. Πάμε λίγο. Λοιπόν, αυτό είναι η βιντεάρα μας. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.